Λοιπόν, φτιάχνω αυτό το βίντεο για να δείξω πώς φτιάχνω τα γραφήματα στο Word. Αυτός είναι ο πίνακας παραγωγικών δυνατοτήτων αρχικός, χωρίς την βελτίωση τεχνολογίας, και αυτός είναι μετά την βελτίωση τεχνολογίας. Εγώ έβαλα αυθαίρετα, ουσιαστικά διπλασίασα τις ποσότητες του ψι. Λοιπόν, πώς κάνουμε τα γραφήματα. Πουλτάρουμε αυτά που μας ενδιαφέρουν. Μας βγάζει τα recommended charts το διάγραμμα. Πατάμε OK και μας το σχεδίασε. Τώρα πώς προσθέτουμε τα δεύτερα. Κάνουμε δεξί κλικ. Πάμε στο Select Data. Πατάμε Add. Και επιλέγουμε για την ποσότητα του Χ αυτό. Και για την ποσότητα του Ψ αυτά. Πατάμε OK και είναι έτοιμο. Τώρα αν θέλετε να προσθέσετε κάποια άλλα σημεία εδώ πάνω, παίξτε λίγο, βγαίνουν. Αυτά. Απλό έτσι. Άντε, γεια σας, καλή νύχτα.